γνώρισε τον διαδραστικό πίνακα αφής Galneo Screen V5 της Vend Interactive, με ποικίλες διαθέσιμες διαστάσεις ώστε να επιλέξεις αυτήν που ταιριάζει καλύτερα στο χώρο σου. Με άμεσο χρόνο απόκρισης και γυαλί ασφαλείας 4 χιλιοστών που καθιστά το πίνακα εξαιρετικά ανθεκτικό. Η εμπειρία γραφής δεν διαφέρει από το να γράφεις έναν απλό άσπρο πίνακα. Με αντιθαμβωτική επίστρωση και διαβάθμιση φωτεινότητας, δες καθαρά το περιεχόμενο ακόμη και στην πιο φωτεινή μέρα, χωρίς να κλείνεις φώτα και κουρτίνες. Διαθέτει διάφορες μορφές συνδεσιμότητας στην μπροστινή μεριά, αλλά και στην πίσω, όπως USB-C για άμεση σύνδεση ενός υπολογιστή. 9 διαφορετικοί χρήστες μπορούν να προβάλλουν ταυτόχρονα το περιεχόμενο των συσκευών τους πάνω στην οθόνη, ενισχύοντας τη συνεργασία και την αλληλεπίδραση σε πραγματικό χρόνο. Ο διαδραστικός αυτός πίνακας διαθέτει προηγμένες δυνατότητες προβολής, όπως πολλαπλά παράθυρα, picture-in-picture και split screen για παράλληλη χρήση και εγγραφή στην οθόνη από περισσότερα από ένα άτομο. Η σειρά Galneo Screen V5 έχει εγκατεστημένο το λειτουργικό σύστημα Android 14, ένα γνώριμο και φιλικό περιβάλλον χρήσης. Χρήσιμες εφαρμογές μπορούν να προσαρμοστούν απευθείας στην αρχική οθόνη μέσω του Google Play. Για περισσότερες πληροφορίες ή ένα live demo του διαδραστικού πίνακα Galneo Screen V5, κάλεσέ μας στο 2521 0 81 431.